υπήρξαν όργανα, παλιά όργανα χημείας και φυσικής. Από εκείνη την πρώτη δωρεά που διαβάζω ότι έγινε το 1806, με όλες τις περιπέτειες που ακολούθησαν, Θοδωρή, είναι όργανα που δεν ξέρω αν βλέποντάς τα παιδιά σήμερα ξέρουν περί τίνος πρόκειται. Καλησπέρα. Καλό μεσημέρι από τη Χίο, από τις αίθουσες καλύτερα, του Μουσείου Ιστορίας και Φυσικής του Πρώτου Γυμνασίου Χίου, το ιστορικού σχολείου της Χίου, που στα 1792 ξεκίνησε την λειτουργία του και πράγματι στα 1886 ήταν τα πρώτα όργανα που είχαν φτάσει εδώ και ήταν το πρώτο μάλλον αρχαιολογικό μουσείο που στήθηκε, και στη συνέχεια είχαμε τις πρώτες δωρεές να τις δίνει ο Αδαμάντιος Κοραής. Γι' αυτά όμως θα μας μιλήσει λίγο, και πριν περάσουμε στα πειράματά μας και να δούμε αυτό το τμήμα του Μουσείου της Φυσικής, ο κύριος Νίκος Μίτσης, που θα παρακαλούσα αν είναι εύκολο να τον καλέσουμε και πάλι, γιατί έχει πέσει τηλεφωνική γραμμή. Θα τον καλέσουμε πάλι, αλλά κάνε τις ερωτήσεις εσύ, Θοδωρή. Βεβαίως, του Συλλόγου Φίλων του Μουσείου μας, και να μας ξαναγγίσετε, κύριε Μίτση, λίγο σε αυτό το σχολείο και σε αυτές τις αίθουσες ξεχωριστές που έχετε. Πολύ ευχαρίστως. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την ΕΡΤ3 για την προσπάθεια που μου κάνει και να αναδειχθεί λίγο το μουσείο μας πανελλήνια. Το μουσείο οφείλει την ύπαρξή του και το ξεκίνημά του στον φιλόλογο καθηγητή, τον αείμνηστο Γιάννη Κουνέλη. Το 1956 υπηρετούσε στο σχολείο εδώ και θεώρησε καλό να κάνει πρακτικά το μάθημα της ιστορίας. Πείθοντας και προτρέποντας τα παιδιά όσα έχουν στα σπίτια τους παλιά αντικείμενα και μουσιακά, πιστόλια, σπαθιά, παλιά βιβλία ιστορίας, να τα μαζέψουν σε αυτό το χώρο και να ξεκινήσει το μουσείο από το 1956. Βέβαια πέρασε το μουσείο και οι συλλογές του αλλεπάλληλες ανακατατάξεις, γιατί κάποια στιγμή χρειάστηκαν αίθουσες στο σχολείο και τα αποθήκευαν σοριδών και κάποια στιγμή πάλι τα τακτοποιούσαν. Αλλά σήμερα, από το 2001 που ιδρύθηκε ο Σύλλογος «Οι Φίλοι του Μουσείου Ιστορίας και Φυσικής» του Πρώτου Γυμνασίου Χίου, έγιναν κάποιες προσπάθειες με κάποια χρήματα χίων ευρυγετών και αναδείχθηκε πια ο μουσιακός χώρος σε 4 αίθουσες. Εδώ βρισκόμαστε στην αίθουσα Ιστορίας. Και είναι και η αίθουσα Θοδωρή. Είναι μεγάλη ιστορία του μουσείου, δεν μπορούμε προφανώς να την πούμε τώρα αναλυτικά. 2 αίθουσες με όργανα φυσικής. Για να δούμε λιγάκι σε αυτό τώρα, κύριε Νίκο Μίτση, και να μας περάσουμε στον δεύτερο καλεσμένο μας, τον κύριο Παράσκο Καλίτση, ο οποίος ίσως ήταν εκπαιδευτικός εδώ. Έτσι δεν είναι, κύριε Καλίτση? Ναι, 35 χρόνια ήμουν εδώ εκπαιδευτικός. Έχουμε λοιπόν, είδαμε ότι οι ορισμένες δωρεές είναι από τις αποζημιώσεις του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου που έχουν φτάσει. Υπάρχουν και πιο παλιά όργανα που είναι από το 1850. Εν τω μεταξύ, το αξιοσημείωτο είναι ότι αυτά όλα τα όργανα λειτουργούν. Δεν είναι, δηλαδή μπορούν οι μαθητές να τα δούνε. Κάνατε πειράματα, τους κατεβάζατε στις αίθουσες αυτές για να δουν αυτά που κάναμε στη θεωρία? Βεβαίως. Και ερχόταν και σχολεία από έξω. Όταν τα σχολεία ερχόταν εκδρομές στοιχείο, όλα τα σχολεία περνούσαν από εδώ και τους κάναμε εκπαιδευτικά προγράμματα πάνω σε αυτά τα τόσο παλιά πειράματα. όργανα που λέτε ότι λειτουργούν. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Μπορούμε να δούμε κάτι, Θοδωρή, και να μάθουμε και το συγκεκριμένο όργανο που θα μας δείξετε από πότε είναι? Ωραία. Ναι, ήθελα αυτό ακριβώς να ρωτήσω, να πούμε ένα σχόλιο για το περίφημο σωλήνα του Νεύτουνα που ακούγαμε, αλλά δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε τι ακριβώς γίνεται, και να μας δείξετε το πείραμα στην πράξη. Βεβαίως. Ο σωλήνας του Νεύτουνα είναι αυτός εδώ. Υπάρχουν μέσα διάφορα αντικείμενα, ανεξαρτήτως βάρους και επιφάνειας. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι πρώτα θα πέφτουν τα βαριά και μετά τα ελαφριά. Εδώ πέρα λοιπόν υπάρχει μια αντλία, η οποία μπορούμε να αφαιρέσουμε τον αέρα από μέσα. Του πότε είναι αυτή η αντλία, έχετε? Αυτή εδώ η αντλία είναι αρχές του 19ου αιώνα. Αυτή εδώ είναι χειροκίνητη. Η χειροκίνητη και αυτή εδώ είναι η ηλεκτρική. Ωραία. Που γίνεται πολύ πιο γρήγορα το πείραμα. Δουλεύει όμως και η χειροκίνητη. Τώρα έχουμε αφαιρέσει τον αέρα
Βεβαίως, δουλεύει. Και βλέπουμε ότι τα αντικείμενα που υπάρχουν μέσα στη σωλήνα, ανεξαρτήτως επιφάνειας και βάρους, πέφτουν ταυτόχρονα. Όταν πάλι ξαναβάλουμε τον αέρα μέσα, τότε αλλάζει. Αλλά θα πέσουν κανονικά πρώτα τα βαριά. Πάμε να δούμε όμως και με μερικά έτσι που φαίνονται πολύ πιο απλά πειράματα, εύκολα εδώ όμως πέρα να κατανοήσουμε. Ένα μπαλόνι κλειστό. Να κατανοήσουμε τα θέματα της πίεσης, έτσι. Ναι. Ένα μπαλόνι κλειστό που έχει αυτόν τον όγκο. Εάν αφαιρέσουμε εξωτερικά τον αέρα, τώρα βλέπουμε ότι το μπαλόνι αρχίζει και φουσκώνει. Διότι ελαττώνουμε την εξωτερική πίεση. Μάλιστα. Λοιπόν, ένα άλλο πείραμα που μπορούμε να κάνουμε είναι πώς επηρεάζει η μειωμένη πίεση το βρασμό του νερού. Εδώ πάμε στις χύτρες σήμερα, έτσι, το πώς... Το αντίθετο της χύτρας, δηλαδή εδώ μειώνουμε την πίεση και άρα μειώνεται το σημείο βρασμού. Άρα λοιπόν εδώ σε λίγη ώρα το νερό θα βράσει, ενώ η θερμοκρασία του είναι 20-18 βαθμοί. Α, τι λέτε. Δωματίου δηλαδή. Φαντάζομαι τα παιδιά εντυπωσιάζονται έτσι όταν τα βλέπουν. Πάντα τα πειράματα είναι πάρα πολύ εντυπωσιακά. Κύριε Καλίτση, τα παιδιά εντυπωσιάζονται και εντυπωσιάζονται από αυτά τα πειράματα. Βλέπουν πράγματα τα οποία δεν μπορούν να δούνε με άλλο τρόπο. Δεν μπορούν. Δεν ξέρω να ρωτήσω κάτι. Τα λέμε θεωρητικά. Ο κύριος Καλίτσης εκπαιδευτικός πάρα πολλά χρόνια. Να ρωτήσω λίγο κάτι. Ο βρασμός που έχουμε. Να το, αυτό που μας είπε. Λοιπόν, γίνονται τέτοια πειράματα σήμερα στα σχολεία, στα μαθήματα. Είναι κρύο. Δεν έχει καμία θερμοκρασία. Παρόλο που έβρασε. Κύριε Καλίτση, το ερώτημα... Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το αντίθετο ακριβώς από τη χύτρα. Από τη χύτρα που έχουμε στα σπίτια μας. Αυξάνουμε την πίεση και αυξάνει το σημείο βρασμού. Και βράζει το νερό στους 130, γι' αυτό και τα φαγητά ψήνονται γρηγορότερα. Τα πειράματα μας βοηθούν να κατανοούμε. Αυτά τα πειράματα γίνονται σήμερα. Γίνονται σήμερα, αυτό θέλω να ρωτήσω. Αυτά καταρχήν δεν νομίζω ότι υπάρχουν τέτοια όργανα στα σημερινά σχολεία για να τα δούνε. Να δούμε κάτι ακόμη. Άντε και αυτό και να κλείσουμε αέρα. με αυτό. Ναι, εδώ, άναψε ένα κερί. Χωρίς αέρα φυσικά δεν υπάρχει φλόγα. Τρεμοπαίζει. Αυτή λοιπόν η μεγάλη εδώ αγωνία είναι να κρατηθούν ζωντανά αυτά τα μηχανήματα, αυτές οι αίθουσες. Θα μου επιτρέψεις, Κατερίνα, να κλείσω με τον κύριο Μίτση για ένα μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε, ότι θέλει ενίσχυση αυτός ο χώρος, γιατί διαφορετικά δεν θα μπορέσουμε να τον κρατήσουμε. Το μουσείο αυτή τη στιγμή το διαχειρίζεται ο Σύλλογος των Φίλων, αλλά με Είναι τμήμα του σχολείου, όπως πρέπει να πούμε. Είναι θέμα του σχολείου. Ανήκει δηλαδή, καταφέραμε πριν από λίγο διάστημα να βγάλουμε μια γνωμάτευση του Ελεκτικού Συνεδρίου του κράτους. Ναι. Θοδωρή, να ακούσουμε το μήνυμα ποιο είναι, παρακαλώ, και δεν έχουμε πολύ χρόνο. Χρειάζεται βοήθεια, ενίσχυση ο Σύλλογος. Κατά καιρούς που ζητήσαμε... Να κλείσουμε με αυτό, το μήνυμα που θέλετε να περάσει προς τα έξω, κύριε Μίτση. Ότι χρειαζόμαστε ενίσχυση για να γίνει πιο σωστός ο χώρος. Να δημιουργηθούν κάποιες προδιαγραφές μουσιακές. Έτσι, να σωστά. λειτουργεί πιο σωστά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι πολύ ωραία αυτά. Πρέπει να σας ευχαριστήσουμε, Θοδωρή. Και βεβαίως να έχουμε και προγράμματα εκπαιδευτικά ακόμη. Να έρχονται τα σχολεία εκεί και από άλλες περιοχές, γιατί αυτά δεν είναι όργανα και αντικείμενα που τα βρίσκει κάποιος εύκολα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στοιχείο λοιπόν, τόσο παλιά όργανα χημείας και φυσικής. Στο Βόλο θα πάμε.